Κάτω καιρός ρε φίλε πάλι. Η ώρα είναι 11. Έχουμε ξανά μάθημα της 1, μάθημα της ιστορίας της τέχνης. Θα πάμε βοτίτσα. Και έχω παρατηρήσει ότι κάθε Παρασκευή, αυτόν τον Αύγουστο, έχει σκατό καιρό. Είδατε πως είναι ο καιρός. Γιατί? Ήρθαμε σε αυτή την απίστευτη βιβλιοθήκη. Έχει απόλυτη ησυχία, οπότε θα κάτσουμε εδώ. Διάβαζα χθες ένα άρθρο. Μια γυναίκα γέννησε μέσα στο αεροπλάνο τα 12.000 πόδια. Γέννησε. Και... έκαναν έκτακτη προσγείωση στο μικρό στο παιδί. Δώσανε μια κάρτα 1.000.000 πόντους. 1.000.000 πόντους. Για να καταλάβετε το μέγεθος αυτό, η πιο φθηνή πτήση είναι με 100 πόντους. Και η πιο ακριβή είναι με 25.000. Οτιδήποτε και να θελήσει να πάει αυτό το παιδί μπορεί να πάει. Απλά έχει 1.000.000 πόντους. Έβλεπα αυτό το βίντεο λοιπόν, έβλεπα ένα βίντεο εχθές το βράδυ βασικά. Και ήταν μια τύπισσα, come on. Ήταν μια τύπισσα η οποία ρε παιδί μου μιλούσε στο κοινό της. Όταν θες να μιλήσεις σε κάποιον μπροστά στην κάμερα, όταν φτιάχνεις ένα βίντεο για να το δει ένας κόσμος, ένα αλφα κοινό, μιλάς στο εσείς. Να σας πω κάτι και θα σας πάω σήμερα εκεί πέρα και θα δούμε αυτό. Όταν θες να έρθεις πιο κοντά στο κοινό σου, χρησιμοποιείς το πρώτο πληθυντικό. Λες, σήμερα ήρθαμε εδώ, μετά θα κάνουμε αυτό, μετά θα κάνουμε το άλλο. Αλλά η τύπισσα μιλούσε στο δεύτερο ενικό και έλεγε, σε έφερα σήμερα εδώ. Σε έφερα σήμερα εδώ για να κάνουμε αυτό και να βλέπεις, να είναι πολύ ωραίο αυτό το μέρος. Και ήταν τόσο περίεργο. Απλά ήμουν κάπως, πώς κλείνει. Πώς κλείνει. Δεν ξέρω, μου φάνηκε πολύ λάθος ρε παιδί μου. Μου φάνηκε, έλα εδώ. Η ώρα είναι 1. Έχουμε μάθημα στις 2. Θα πάμε εκδρομή σήμερα. Βασικά θα βρέχει. Ναι. Ψιψίρα! Τι φάση με όλες αυτές τις γάτες στα παράθυρα. Αυτή τώρα τι κάνει εδώ. Μιλούσαμε χθες με τον Ρόμπερτ, είχαμε μια συζήτηση πολύ ωραία και εκεί που κάναμε τη συζήτηση μου λέει, ξέρω εγώ, ότι όλο αυτό το διάστημα που έχει περάσει δεν έχει καταλάβει πώς πέρασε και πόσο γρήγορα πέρασε και του φαίνονται όλα σαν όνειρο. Και μου λέει ότι είναι τόσο όμορφη η πόλη και η Περούτζα. Να πάει δηλαδή και στις υπόλοιπες πόλεις, έτσι. Μου λέει στην Αμερική, επειδή ο Ρομπέρτ είναι από την Αμερική, όλα λέει είναι έτσι.
Όλα λέει είναι τετράγωνα, είναι blocks και του αρέσει πάρα πολύ που εδώ πέρα, ας πούμε, υπάρχουν στενάκια, υπάρχουν δρόμοι. Τίποτα δεν είναι έτσι οργανωμένο τόσο καλά. Είναι με πέτρες. Το πάτωμα μου λέει είναι από πέτρες, λέει, που έχουν χτίσει πριν 350 χρόνια, ξέρω εγώ. Στην Αμερική απλά είναι όλο άσφαλτος και στον Καναδά που μένει αυτός, επειδή αυτός μένει στο Vancouver, μένει αυτός. Και με ρωτάει, ξέρω εγώ, αν είναι έτσι και στην Ελλάδα. Και του λέω, ρε φίλε, του λέω, ναι, έτσι είναι στην Ελλάδα. Ειδικά στο κέντρο της Αθήνας είναι έτσι. Όλα είναι στενά και όλα είναι περίεργα. Λέει, εσύ μου λέει δεν το καταλαβαίνεις αυτό. Και του λέω, όχι, δεν το καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να το καταλάβω εγώ αυτό. Αυτό με έβαλε σε σκέψεις. Με έβαλε σε σκέψεις λοιπόν. Και γενικά αυτές τις 2 τελευταίες μέρες έχω. Παθαίνω ένα σοκ. Έχω πάθει ένα πολιτισμικό σοκ. Από τη μια μεριά τα κινέζικα που είναι τελείως διαφορετικά από όλες τις δυτικές γλώσσες. Και από την άλλη, ακόμα και η Αμερική είναι τόσο διαφορετική. Κι άλλο γατί. Έλα εδώ γατί. Γι' αυτό λοιπόν όλοι οι Αμερικάνοι και από τον Καναδά και όλοι όσοι έρχονται από πόλεις που είναι σχετικά καινούριες εντυπωσιάζονται τόσο πολύ με την Ελλάδα και την Αθήνα και την Ιταλία και την Ευρώπη. Άλλο να έχεις μια πόλη που αργά μεγαλώνει και συγχρονίζεται και έρχεται up to date και ξεκινάει να γίνεται και αυτή κουτιά, blocks και άλλο να ξεκινάς μια πόλη από την αρχή όπως το Vancouver, ας πούμε, ή η Νέα Υόρκη και να τη βάζεις όλη έτσι σε κουτάκια. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορείς να το καταλάβεις άμα δεν το έχεις ζήσει. Πόσο μάλλον άμα όλη τη ζωή έχεις ζήσει στην Αθήνα, ας πούμε. Δηλαδή μου φάνηκε τόσο περίεργο που. Γιατί όντως κατάλαβα ότι ο Ρόμπερτ εχθές είχε πάθει την πλάκα του, ας πούμε, και ότι του ήταν κάτι πολύ διαφορετικό, γιατί δεν είχε ξαναέρθει ποτέ στην Ευρώπη αυτός ο Ρόμπερτ. Και μου λέει ότι θέλει να μείνει, οπότε. Παρ' όλα αυτά όμως, εγώ θέλω να πάω στην Αμερική και στον Καναδά. Και πάσω. Pasó, papá? Sos muy linda. No, Sos muy linda. Paula, sos muy linda y después ya lo ven En el vlog. Rompe el corazón. Αλλά όμως έτσι είμαστε. Δηλαδή, αυτή είναι η φύση του ανθρώπου. Όταν έχει κάτι, θέλει κάτι παραπάνω. Θέλει και το επόμενο. Θέλει περισσότερα. Όταν εγώ έχω ζήσει όλη μου τη ζωή στην Αθήνα, είναι λογικό να θέλω να πάω κάπου αλλού που είναι διαφορετικά. Αλλά θέλω να το δω. Όπως θέλω να κάνω καινούργια πράγματα και θέλω να δω καινούριους κόσμους. Γι' αυτό και θέλω να μάθω και άλλες γλώσσες. Επειδή όταν γνωρίζεις μια γλώσσα, γνωρίζεις και την ιστορία ενός πολιτισμού. Γνωρίζεις και την προέλευσή τους. Γνωρίζεις πολύ καλύτερα αυτόν τον πληθυσμό όταν γνωρίζεις τη γλώσσα του και μπορείς να μιλήσεις με όλον αυτόν τον κόσμο. Αυτό εδώ πέρα δεν μπορείς να το αντικαταστήσεις με τίποτα. Δεν γίνεται. Με όσους ουρανοξύστες και να βάλεις, όσα φοβερά, wow, super μοντέρνα πράγματα και να βάλεις, αυτή τη θέα με τις κεραμοσκεπές και το πράσινο ανάμεσα και το πράσινο δεν μπορείς να το αντικαταστήσεις. Δεν γίνεται. Έχει την ομορφιά του, όπως έχει και αυτό την ομορφιά του, έχει και το άλλο την ομορφιά του. Τώρα καταλαβαίνω πραγματικά γιατί είναι τόσο σημαντικό να ταξιδεύεις. Βλέπεις πράγματα που δεν μπορείς να τα δεις αλλιώς. Δεν γίνεται να τα καταλάβεις και να τα δεις αλλιώς.
νοτσιόλα, σφατσιατέλα και αυτό εδώ πάνω λέγεται πάνα. Είναι λίγο καλύτερα από σαντεγί. Αδιάφορο. Οι άλλες γεύσεις όμως είναι τέλειες.